Ο εγκέφαλος αποτελείται από χολυστερίνη σε πολύ μεγάλο ποσοστό. Υπολογίζεται ότι το 20 με 25% της χολυστερίνης που υπάρχει στο σώμα υπάρχει στον εγκέφαλο και το 20 με 25% των λιπιδίων του εγκεφάλου είναι χολυστερίνη. Εύλογο να αναρωτηθούν κάποιοι αν τα φάρμακα που σταματούν την παραγωγή της χολυστερίνης μπορεί να έχουν κάποια επίδραση στην νοητική οξύτητα. Είναι εύλογο δηλαδή να αναρωτηθεί κάποιος αν τα φάρμακα της χολυστερίνης, οι στατίνες ως επιτοπλίστων, αυξάνουν την πιθανότητα να εμφανίσει κάποιος άνοια. Μάλιστα, συνυπολογίζοντας ότι οι σύγχρονες κατευθυντήρες οδηγίες συστήνουν πρακτικά οι περισσότεροι άνθρωποι μετά τα 50 να παίρνουν φάρμακο για να μειωθεί η χολυστερίνη, είναι λογικό να αναρωτιέται κάποιος αν αυτό θα έχει κάποια σημαντική επίδραση στην πιθανότητα εμφάνισης άνοιας τις επόμενες δεκαετίες. Όπως με όλα τα επιστημονικά ερωτήματα, υπάρχουν επιστήμονες και γιατροί που πιστεύουν ότι η ευρεία χρήση ή ακόμα και κατάχρηση φαρμάκων για τη χολυστερίνη θα οδηγήσει σε κατακόρυφη αύξηση της άνοιας, ενώ απ' την άλλη υπάρχουν γιατροί που πιστεύουν ότι η αυξημένη χρήση στατινών θα οδηγήσει σε μείωση της άνοιας, δηλαδή στο ακριβώς αντίθετο αποτέλεσμα. Προφανώς, η συντριπτική πλειοψηφία των γιατρών περιμέναμε τις κατάλληλες μελέτες για να αποφασίσουμε. Αρχικά εμφανίστηκαν κάποιες μελέτες που υποστήριξαν ότι τα άτομα που παίρνουν στατίνες έχουν μεγαλύτερη πιθανότητα να εμφανίσουν άνοια. Ο αντίλογος ήταν ότι τα άτομα ξεκίνησαν να παίρνουν στατίνες πριν από ελάχιστα χρόνια, ενώ η άνοια χρειάζεται δεκαετίες για να αναπτυχθεί. Άρα είναι πιθανόν τα άτομα να έπαθαν άνοια όχι γιατί πήραν στατίνες, αλλά γιατί είχαν υψηλή χολυστερίνη. Ενώ οι στατίνες που πήραν λίγο πριν διαγνωστούν με άνοια απλά επιβεβαίωσαν ότι είχαν υψηλή χολυστερίνη. Σε τελευταία ανάλυση, αυτοί που έχουν χαμηλή χολυστερίνη δεν πήραν στατίνες και δεν εμφάνισαν άνοια. Δεν ήταν ότι δεν εμφάνισαν άνοια επειδή δεν πήραν στατίνες, αλλά δεν εμφάνισαν άνοια επειδή είχαν χαμηλή χολυστερίνη. Αυτός ήταν ο αντίλογος και σύντομα εμφανίστηκαν μελέτες που φάνηκαν να υποστηρίζουν και αυτό το επιχείρημα. Άρα είχαμε μελέτες αντικρουόμενες και κάθε γιατρός διάλεγε τις μελέτες που ήθελε για να υποστηρίξει την άποψή του. Αυτό που θα ξεκαθάριζε την εικόνα θα ήταν μελέτες που θα έδειχναν αν η χαμηλή χολυστερίνη οδηγεί σε άνοια, αλλά χαμηλή χολυστερίνη χωρίς τη χορήγηση φαρμάκων για τη μείωσή της. Ευτυχώς αυτές οι μελέτες είναι πλέον διαθέσιμες. Υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που εκγενετής έχουν πολύ χαμηλή χολυστερίνη. Όταν λέω χαμηλή χολυστερίνη δεν εννοώ αυτό που εννοούν οι καρδιολόγοι χαμηλή χολυστερίνη, ας πούμε το 100 και το 150, μιλάω για πολύ χαμηλή χολυστερίνη. Αυτοί οι άνθρωποι φέρουν γονιδιακές μεταλλάξεις που κάνουν την LDL χολυστερίνη στο αίμα τους να κυμαίνεται ανάμεσα στο 20 και το 30. Όσοι γνωρίζετε τι σημαίνει LDL χολυστερίνη, καταλαβαίνετε ότι κάτι τέτοιο είναι σπάνιο. Οι επιστήμονες βρήκαν αρκετούς τέτοιους ανθρώπους και τους παρακολούθησαν για να δουν αν η τόσο χαμηλή χολυστερίνη μπορεί να οδηγήσει σε άνοια. Και η απάντηση ήταν ξεκάθαρη. Όχι μόνο δεν οδηγούσε σε άνοια η τόσο χαμηλή χολυστερίνη, αλλά από ό,τι φαίνεται προστάτευε κιόλας. Κάποιος όμως θα μπορούσε να σχολιάσει ότι αυτοί οι τόσο ιδιαίτεροι άνθρωποι προστατεύονται από την άνοια για λόγους που δεν σχετίζονται με τη χαμηλή χολυστερίνη. Έτσι, μετά από ένα χρόνο είχαμε και την επιβεβαίωση σε άτομα που δεν έχουν εκγενετήσει τόσο χαμηλή χολυστερίνη, αλλά έχουν φυσιολογικά χαμηλή χολυστερίνη. Σε αυτή τη μελέτη επιβεβαιώθηκε για άλλη μια φορά ότι η χαμηλή χολυστερίνη προστατεύει από όλες τις μορφές άνοιας. Μάλιστα, οι ερευνητές μπήκαν στον κόπο να ορίσουν το χαμηλή στο αρκετά εφικτό λιγότερο από 120. Αν κάποιος έχει LDL ή όπως λέμε κακή χολυστερίνη κάτω από 120, έχει προστασία από τον παράγοντα κινδύνου της χολυστερίνης. Τα άτομα που έχουν παραπάνω από 120 LDL είναι εκτεθειμένα σε αυξημένο κίνδυνο για να εμφανίσουν άνοια όσο αυξάνεται η ηλικία τους. Μην περιμένετε να φτάσετε τα 60 και τα 70 για να προστατεύσετε τον εγκέφαλό σας από τη βλαβερή επίδραση της αυξημένης LDL στον εγκέφαλο. Φροντίστε από τώρα με σωστή διατροφή, άσκηση και όταν είναι αναγκαίο και φάρμακα για τη μείωση της χολυστερίνης. Στο ιατρείο μου βοηθούμε καθημερινά ανθρώπους να μειώσουν τη χολυστερίνη τους με σωστή διατροφή, άσκηση και ενίοτε με κάποια φυσικά συμπληρώματα διατροφής που βοηθούν στη μείωση της χολυστερίνης. Αν έχετε φτάσει μέχρι εδώ, σημαίνει ότι το θέμα της χολυστερίνης σας ενδιαφέρει
Και επειδή υποθέτω ότι σας αρέσει και η σοκολάτα, σας προτείνω να δείτε το βίντεο που εμφανίζεται αυτή τη στιγμή στα δεξιά μου, που απαντά στο ερώτημα αν η σοκολάτα ανεβάζει τη χολυστερίνη. Θυμίζω ότι πατώντας το κουμπί μου αρέσει και κοινοποιώντας το βίντεο με βοηθάτε πολύ. Σας ευχαριστώ.